Έχει αρχίσει, όχι μόνο αυτό. Καλημέρα. Γίνει το βίντεο. Καλημέρα. Αλλό, αλλό. Αλλά αυτά εδώ, φίλε, είναι τα ήθιο κρέπης. Γεια σας, τα τρακάρετε. Καλημέρα. Πω, μια καθαρή μηχανή. Έτσι. Πω. Πετακάτε. Εγώ λίγο εδώ το δοντάκι μου. Πάμε όλοι. Έχουμε κανένα μηχανικό στην παρέα. Αλλά η κουσούρα μπορεί να πάει και σε άλλα. Καλημέρα. Έτοιμοι, φεύγουμε.
σ' αρέσουν. Δεν γίνεται έτσι, δεν πάει έτσι. Κάνε βόλτα με το Σωτήρι Βράδες. Δεν πάει έτσι. Είναι να το πετύχεις στενά στον δρόμο απέναντί σου, σου πω εγώ. Είναι χειρότερος αυτός. Δεν πάει. Είμαι εδώ Δημήτρη. Είναι χειρότερος αυτός. Άμα σου λένε χειρότερος, κάνε έτσι ο καθρέφτη και βλέπω ένα... Ή αυτοκινέζικο 35 ευρώ και θα έχει τα ιδέα 110 τα ίδια ακριβώς. Ναι. Φίλοι έχουν φοβερό φото. Από ποιο Κινέζο ψωνίζεις να μας λες. Λοιπόν, δεν έχει άλλα. Ξέρεις πως μου έχουν πει ότι άμα φέρουν όλα τα θέλουν και μου έχουν πει αυτοί οι κολοκινέζοι δεν τα φέρουν. Το φταίω. Εμείς που σας μεγαλώσαμε όλα αυτά, είχατε πρόβλημα, έχετε πρόβλημα. Καλά, δεν ξέρουμε. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Καλά και παλιότερα. Παρέα αυτή ήταν ξεκάθαρα για άλλα πάνε να κάνουν κανονισμούς. Δεν παλαιταν τίποτα. Εγώ κιόλας πανικάρι με το όχι, είχαμε πολύ σωστό. Δηλαδή δεν προσπαθήκα να γίνω στον άλλο, κατάλαβες τι αλλά πηγαίνω τα μόνα. Ανάλογα το Αν όντως έχει και δεν έχει είναι απλά από αυτές. Τι χρώμα είναι ο σκούπος. Τι το βρήκε. Καλέστε κύριε Δημήτρη. Τι κάνετε. Δεν πειράζει, μοιάζει εδώ η παραλία μας έτσι. Γεια σας. Λέει ένα σχετικό. Λοιπόν, πάμε στο σούπερ μάρκετ και γύρω. Άντε γύρνα. Καλημέρα. Το μωρό είσαι ένα μεγάλο. Τα 10 ευρώ όλα. Εκτός είναι πάνω σε ερωτήσεις, πέρασαν αργότερα, αλλά δεν μπορώ, είναι, δεν είναι. Ήμουν στην Αργόλα. Χθες. Προχθές ήμουν. Πήγα να πάρω άμμο.
Τι θα γίνει αυτό το παιδί, για πες μας μετά τι θα γίνει αυτό το παιδί. Μετανάστε. Ορίστε. Όχι στη μέρα. Φίλε, αυτό είναι πόσο σου πετύχει. Αν το κάνει μέρα, το κάνει 4, αν το κάνει 4. Έτσι, δεν ξέρεις πόσα φωτογράφια και τα μικρά και τα μικρά. Συγγνώμη, τι τραβάτε μας τώρα εδώ? Εδώ. Ό,τι βλέπεις το τραβά. Και πού το πας μετά? Σπίτι. Σπίτι σου ή εφημερίδα? Σε ποια εφημερίδα μου. Σε ποια εφημερίδα και μετά λένε την βρωμίζεις. Χάλασε, είναι βρωμίζεις νόια. Δεν το έχεις ακούσει τα κανάλια. Ποιο κανάλι? Και εδώ έρχονται μερικοί τραβάνε φωτογραφίες και μετά τα βάζουν στο ίντερνετ. Μάλιστα. Αυτό εδώ βλέπεις. Αυτό, κοίταξε με λίγο. Θα πάω να πάρω έναν ίδιο διακόπτη και υπάρχει ένας τρόπος. Ή θα το βγάλουμε αυτό να το κολλήσουμε εδώ μέσα. Ωραία. Ένα λεπτό, πάει αυτό. Πού είναι ο άλλος ο διακόπτης? Νάτος. Δερματολόγο, γιατί πλέον σου λέει θα πάρω και αυτό άνωσα. Τώρα πλέον για το οτιδήποτε δεν έχω κάτι. Ένα καλό διάλειμμα με μια απλή επίσταση έκανε αυτά τα... Το drone, περνάει το drone. Και καλά, ας πούμε, είναι... Πατ, με το drone από ψηλά. Τίποτα λέω. Το μηχανάκι ήταν πένια, έτσι. Δεν είναι κανένα παλιό μηχανάκι να μην ξέρω να ζωντανέψει πράγματα. Δεν το είχα πει. Η δυσκολία... Η δυσκολία του δεν είναι τα μηχανάκια, είναι χάλια.
Ανά το είδε το φορτηγό. Είπε πάμε ανάποδα. Λέγεται αρχίσαμε να το βρούμε. Εντάξει, μια μικρή καθυστέρηση κάναμε τώρα. Εντάξει, να πεινάσουμε και Όλα είναι μια περιπέτεια. Δύο ακριβώς, ορίστε. Πάμε. Κάτσε πάνω. Πεινάει κανείς? Όλοι, όπως πάντα. Μέσα σ' άκρη. Μετά τι σου δείχνει αυτό, όλο αυτό. Έχει θέα από μακριά. Το ίδιο έδειχνε και σε μένα. Το ίδιο σου έφτασε και Και σε μένα το ίδιο έδειχνε. Δεν δοκίμασες. Αυτή είναι οι κολοκυθογευτέδες. Αυτή είναι η φέτα. Αυτή είναι η χειροκαυτερή της μαμάς. Πάει την φάγαμε. Αυτά είναι τα χόρτα του αγρού. Αυτό είναι λίγο απ' όλα. Ναι, είναι ποικιλία. Είναι το πιάτο του χοντρού. Αυτό είναι λίγο απ' όλα. Αυτό αλλά ακριβώς. είναι πολύ ωραία τοποθετημένη. Αίμα, Είναι μια αίμα. σύνθεση περίπου. κοντοσούβλι από εδώ. Αγαπώ μου. Κοντοσούβλιο. Ωραία, μάνα μου. Πάρε το μπροστά σου. Ένας πύργος με ψωμί. Έλα να μας δώσει τα φαγητά. Συγγνώμη, περάστε. Λοιπόν, κοντοσούβλι. Ήρθαν τα κοντοσούβλια. Κοντοσούβλι ποιος άλλος? Άλλο ένα. Άλλο ένα. Και τέλος. 4. Μοίρασε και το πατάτες. Να και πατάτες. Και οι τελευταίες πατάτες. Τελευταίες και τυχερές. Πληρώνει, παιδιά. Από εδώ περνάνε η εφορία. Από εδώ είναι η τελευταία. Τις παίρνω τις πατάτες. Πάρτε τις πατάτες να πάρω κανένα πιάτο. Εντάξει. Νομίζω είμαστε εντάξει. Θα μας θες κανένα λεμονάκι αν θέλεις. Ναι. Βάσο, μου πήρε τις πατάτες ο κύριος εκεί. Μπορείς να το Δεν πατάς. πειράζει. Αυτό είναι το κοντοσούβλι. Το δώσω εγώ. Σκέτο. Και δίπλα του είναι οι πατάτες. Έτσι, μπράβο. Δεν σε πρόλαβε να σε μαλώσει. Να δεις. Η Μαργή. Να δεις. Νομίζω αυτό που πήγαμε την τελευταία φορά που δεν πήγαμε. Δεν ξέρω. Στο πιάτο. Όλες τις μπουκιές μετρημένες. Α, φωτογραφία ήτανε.